Ήρθα σπίτι, η ώρα είναι... Τι ώρα είναι? Το λέω πελά. 11 παρατέταρτο. Νιώθω κουρασμένη για κάποιο λόγο. Εκεί που ήμασταν έκανε κρύο πάρα πολύ, ήταν κακή ιδέα να κάτσουμε έξω με τέτοιο καιρό. Δηλαδή το πρωί έβρεχε. Ωραία περάσαμε, εντάξει. Δεν σας έβγαλα και πολλά γιατί έκανε κρύο και δεν είχα πολύ όρεξη να έχω τα χέρια μου έξω από τις τσέπες. Αυτό που είδατε ήταν το Καλούα, είναι στη Χερσόνησο. Για καλοκαίρι είναι πάρα πολύ ωραία εκεί πέρα, είναι έτσι πολύ τουριστικό κλπ. Αλλά για τώρα πολύ κρύο. Αν βρεθείτε ποτέ να πάτε, αλλά να μην πάτε κιόλας, δεν ξέρω. Η εξυπηρέτηση δεν μου άρεσε και πολύ, τώρα θα το θάψω λίγο, αλλά ναι. Δεν ήταν έτσι πολύ εξυπηρετική που θα περιμένεις από ένα τουριστικό μαγαζί. Εντάξει, τέλος πάντων. Απλά έχουν πολύ ωραίο χώρο και σκηνικό και σε πατάνε τον κάλο εκεί πέρα, τέλος πάντων. Τι άλλο θέλω να σας πω? Α, ναι. Καθώς περίμενα το λεωφορείο λοιπόν από τη Χερσόνησο, με σταματάει στον δρόμο μια κοπελίτσα. Η Δήμητρα, γεια σου Δήμητρα, να το βλέπεις, και είναι συνδρομήτριά μου και χάρηκα πάρα πολύ γιατί μου έχετε πει στα σχόλια ότι με βλέπετε αλλά δεν μου μιλάτε και έτσι ήταν ωραίο που κάποιος πήρε το θάρρος να μου μιλήσει. Μ' αρέσει όταν το κάνετε αυτόν και είμαι ακόμα έτσι λίγο αμήχανα. Νομίζω Δήμητρα το κατάλαβες, γιατί δεν έχω συνηθίσει να με σταματάνε στον δρόμο και να μου λένε αγιά, βλέπω τα βίντεο και τέτοια, αλλά παρόλα αυτά είναι ωραίο συναίσθημα. Πάω να ξεβευτώ. Σήμερα έχω κάνει πολύ ωραία τα φρύδια μου. Δεν φαίνεται καλά. Αυτό. Δεν έχω και καλό φως. Αυτά. Μιλάω σιγά γιατί είμαι σπίτι και ψιλοντρέπομαι να με ακούν. Καληνύχτα σας. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο vlog. Γεια σας. Δεν υπήρχαν πουθενά και τα φέρανε στο Χαλκιδάκι. Το Χαλκιδάκι είναι μόνο κριτικό, σαν τα Ίνκα. Ναι. Κριτικό σούπερ μάρκετ. Αυτό ελπίζω να το ακούσετε. Πρώτη φορά που έφαγα ήταν όταν πήγαμε στην Αθήνα το Σεπτέμβρη από ένα περίπτερο στον Πειραιά
Και είχε τα τριπλά ήταν πάλι ή μονό. Μονό πρέπει να ήταν ένα μεγάλο. Ένα μεγάλο ήταν μονό. Πόσο το είχε? Ναι, πολύ ακριβό, 2,5-3. Ναι, ήταν πολύ ακριβό. Και είπαμε μια μέρα στο Χαλκιδάκι. Και κάνω μια βόλτα στο σοκολάτα για να πάρω καοτόνικο συνήθως. Και το κοιτάω. Το ξέρω αυτό είναι τα καοτόνικα. Δεν ξέρω. Το ξέρετε, θα σας το πω. Τρέλαινο για καοτόνικο. Όποτε πάω στο σούπερ μάρκετ παίρνω ένα. Ένα για να το φάω εκεί και ένα για μετά. Θα δοκιμάσω. Ναι, περίμενε. Πρόσεχε, θα δείξει την κάμερα. Λοιπόν, για φάει ωραία, εσύ να μας πεις. Ωραία. Εγώ δεν πως είναι από μέσα. Είχα λίγο τα δάχτυλά σου από αυτό εδώ. Είναι σοκολάτα. Δείξε το μέσα. Αυτό το εκεί το μέσα είναι φυστικό βούτυρο. Είναι σαν. Δεν είναι ακριβώς φυστικό βούτυρο, είναι σαν να έχει γεύση φυστικό βούτυρο. Μου πέσε. Αχ, να πνίγεσαι. Γεύση και τι υφή, τι. Μου πέσε και τώρα. Του πες, Και η υφή είναι σαν μπισκότο βουτύρου που πάει να ψηθεί αλλά το βγάζει άψητο. Κάπως έτσι. Καλή, η εξήγηση είναι. Ναι. Αλλά. Δεν γίνεται. Μόνο χρόνια είναι. Αλλά δεν να κάνω να πληρώσω. Για 3 ξαπλώσαμε να κοιμηθούμε κατά τις 1 παρά. 1 παρά δεν κάθισε να κοιμηθείς ποτέ για μεσημέρι. Και εγώ σηκώθηκα. Πιο πριν είχε σηκωθεί ο Αλέξανδρος με τον αδερφό του, τον Ορέστη, και πήγανε μια βόλτα. Εγώ συνέχισα τον ύπνο μου και τώρα θα σας δείξω τη βλέπω ότι μόλις ξυπνάω, ας πούμε, εδώ που έχουμε βάλει την. Πώς είναι αυτό, σκηνή. Αυτό εκεί. Αυτό. Πώς το λένε? Χάνζαπλαστ, αγάπη. Α, ναι. Είναι ένα χάνζαπλαστ. Και το βάλαμε γιατί είχε σκιστεί ο δείχτης που έχει για το παραθυράκι να μπαίνουν διάφορα. Και το βάλαμε εκεί πέρα. Και αυτό είναι το άλλο. Και έτσι είναι αυτό που βλέπουμε απέναντί μας. Και από εκεί πέρα προς τα κάτω είναι ένα ποτάμι που όταν θα είναι χειμώνας θα είναι πολύ καλύτερο. Αυτά. Τώρα θα σηκωθώ να φάω πάλι ένα ρίσις. Θα φάμε. Και θα πάμε μια βόλτα. Αυτά. Ναι. Θα πάμε στο βουνό. Παρεμπιπτόντως είμαστε στο φαράκι Καρτερού. Στον Καρτερό στο Ηράκλειο. Γιατί δεν το είπα ποτέ. Γυρνάμε λίγο πιο πάνω από εκεί που είναι η σκηνή μας και αυτή είναι η θέα. Και συναντήσαμε και ένα εκκλησάκι. Θα μπούμε μέσα να ανάψουμε ένα κεράκι κλπ. Και θα συνεχίσουμε την εξερεύνηση. Ακούτε τις μύγες να τρώνε Θα το κάτι. πιάσεις. Αυτό εδώ είναι σώμα φιδιού. Όχι. Είναι το δέρμα του. Που έχει όταν αλλάζει δέρμα, τέλος πάντων. Βγάλω το. Προχωράμε τώρα και ψάχνουμε ξύλα. Θα ανάψουμε φωτιά. Μπράβο. Ναι. Θα ανάψουμε φωτιά. Θα ψήσουμε. Γιατί δεν κάνει focus. Θα φτιάξουμε marshmallows και τέτοια να φάμε. Γιατί έτσι μας αρέσει. γιατί έτσι μας αρέσει. Και ναι, τώρα ψάχνουμε εδώ πέρα. Τώρα θα σας δείξω το πρώτο μέρος που βρήκαμε για να κάτσουμε. Είναι εδώ. Αλλά είναι πολύ καταχωνιασμένο, θα δείτε τώρα. Είναι πολύ καταχωνιασμένο, είναι εκεί. Και μας φάνηκε λίγο επικίνδυνο βασικά. Όχι ότι θα πάθουμε κάτι, αλλά είναι πολύ ωραίο μέρος. Δηλαδή εκεί κάπου να μπαίνει σκηνή, εδώ να καθόμασταν κάτι τέτοια. Θέλαμε κάτι στο νουβάλι του. Έχει ωραία θέα, ας πούμε, έτσι να βλέπουμε κλπ. Αλλά είναι πολύ βλάστηση γύρω-γύρω. Και έχουμε και μικρό παιδί μαζί μας, οπότε είπαμε καλύτερα όχι. Αλλά δείτε πόσο όμορφα είναι.
Είναι πάρα πολύ ωραία. Ωραία, δεν πηγαίνεις έξω. Κοιτάξτε, Okay. είναι υπέροχο. Δεν έχω μαζέψει αρκετά ξύλι. Μμμ. Αλλά αυτό νομίζω φτάνει. Α, πάμε. Για να δω ένα λεπτό. Δες τον κορμό. Και εδώ πέρα κάνα Περίμενε. βατραχάκι το βράδυ. Να πω λίγο από εκείνο τι έχει. Έλα κάτω. Πάμε. Δύο λέξεις. Ναι! Ήρθανε να μας επισκεφθούν προβατάκια. Αλέξανδρε, ξέρεις το κρυάρι. Αλέξανδρε, εννοώ το κρυάρι. Κοιτάξτε αυτά και τα μικρά. Πόσο γλυκούλια. Εγώ έχω και άλλο, έχω 3 άλλο. Το πόδι, Έχει πάει περίπου 8.30 και έχουμε ανάψει φωτιά εδώ πέρα. Και θα ψήσουμε τα marshmallows και να φάμε στα, πώς τα λένε, στα ξυλάκια. Αυτά. Θα πέσουμε νωρίς για ύπνο προφανώς, γιατί είμαστε όλη μέρα πέρα δόθη και ψιλοκουρασμένοι και αυτά. Επίσης δεν έχω μπαταρία, μου τελειώνει. Πόσο έχω? Έχω 15% και θα κλείσει, οπότε αν προλάβω να σας βγάλω κάτι μέχρι να βραδιάσει τελείως, θα σας το βγάλω, αλλιώς θα τα πούμε αύριο, αν έχει μείνει μπαταρία. Αυτά. Και αύριο το πρωί θα ξυπνήσουμε και θα φύγουμε. Από κάτι άλλο. Καληνύχτα.